Γεια σας. Είμαι ο Στράτος. Και από ό,τι βλέπετε, δεν βλέπετε τίποτα, εμένα βλέπετε. Λοιπόν, πήρα ιδέα από αυτόν τον Αλιέξανδρο, τον Αγιέξανδρο και τον Τζέρεμι και αυτούς που ξέρεις αυτές τις βλακίες. Δεν υποτιμώ καθόλου τον Τζέρεμι, ούτε τον Αγιέξανδρο. Καλά, τον Αγιέξανδρο τον υποτιμώ. Ο Τζέρεμι είναι γαμάτος. Καλά, μπράβο, συγγνώμη που δεν σ' ανέφερα. Μαϊκέους. Έτσι. Θα κάνουμε κάποιο Harlem Shake στο σχολείο μας. Έχουμε οργανώσει μια ομάδα. Πάμε Δευτέρα Γυμνασίου. Και θέλουμε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Λεγόμαστε Random Shake. Είναι Random Shake, Harlem Shake by Random Shake. Είναι εκπληκτικό, το ξέρουμε. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Μπείτε στο YouTube, γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας. Θα ανεβάζουμε συχνά βίντεο ύστερα από το πρώτο που θα γίνει τώρα στο αποκριάτικο πάρτι σε μια εβδομάδα. Παρασκευή, τελευταίο 2 ώρα του σχολείου μας. Στο αποκριάτικο πάρτι γεμάτο με μάσκες. Θα είναι πολύ έξαλλο. Εύχομαι να περάσετε καλά. Καληνύχτα.